Πάμε στην πρώτη σύνδεση της σημερινής εκπομπής. Δεκάδες και συνδέσεις σήμερα. Δεν θα αρκεστούμε μόνο στην περιφέρεια Κρήτης, Ελλάδα, εξωτερικό. Λοιπόν, εκείνη η Εύη Σπανού στο κέντρο του Ηρακλείου. Εύη, καλησπέρα. Και δίπλα της είναι. Καλησπέρα, Νίκο. Η γνωστή σε όλους μας, η κυρία Κατρίνα Τσάνταλη. Κυρία Τσάνταλη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Γεια σας, γεια σας. Εγώ σας ευχαριστώ που είμαστε εδώ και έστω και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κουβεντιάσουμε λίγο. Βέβαια, η κυρία Τσάνταλη, ακτιβίστρια. Βέβαια, ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται πάντα σε δύσκολες καταστάσεις που αφορούν τα αδέσποτα. Κυρία Τσάνταλη, σοκαρισμένοι όλοι με αφορμή την βάναυση, κακοποίηση ενός σκύλου στην περιοχή των Χανίων. Ένα πρώτο σχόλιο από εσάς. Να σας πω κάτι. Είναι πραγματικά πολύ στενάχωρο που για άλλη μία φορά όλη η Ελλάδα σχολίαζε ένα τέτοιο θέμα που είναι πάλι από το νησί. Το νησί όμως που πραγματικά το αγαπάμε πάρα πολύ και εγώ προσωπικά έρχομαι κάθε καλοκαίρι. Είναι πολύ κρίμα να βγαίνουν κάθε φορά τέτοιες ειδήσεις. Το συζητήσανε παντού, σε εκπομπές, σε δελτία. Πήρε τεράστια έκταση και περιμέναμε κι εμείς να δούμε τι θα γίνει με αυτόν τον άνθρωπο που έκανε αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, είναι πολύ αισιόδοξο, για να μην λέμε μόνο τα κακά, που υπάρχει και τέτοιο ενδιαφέρον από τη μεριά σας, από τη μεριά της περιφέρειας που κάναμε και σήμερα το ραντεβού και μιλήσαμε. Είναι πολύ αισιόδοξο το ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον για να δούμε τι μπορεί να γίνει για να από αλλάξει. Από τις ελάχιστες περιπτώσεις, βέβαια, όπου έχει εντοπιστεί ο φερόμενος ως δράστης, νομίζω θα αποφανθεί η δικαιοσύνη, θα οδηγηθεί ενώπιον της. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική αυτή η περίπτωση. Ακριβώς επειδή είναι από τις ελάχιστες περιπτώσεις που έχουμε τόσα στοιχεία. Και για μένα το πολύ δυσάρεστο είναι ότι διάβασα, να μου το επιβεβαιώσετε κι εσείς φυσικά αν μπορείτε, ότι υπήρχαν παιδιά σε αυτό το σπίτι. Δηλαδή είναι μεγαλύτερο το παγόβουνο που κρύβεται. Αλλά αυτό που είπα και χθες, κυρία Τσάνταλη, ότι και εμείς οι δημοσιογράφοι, βέβαια και οι φιλόζωοι, θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, καθώς πίσω από αυτόν τον άνθρωπο, το φερόμενο δράστη, κρύβεται μια οικογένεια που. Εντάξει. Ακριβώς. Θα πρέπει να υπάρξει ένα πέπλο προστασίας, βέβαια, σε αυτούς τους ανθρώπους, να μπει ένα φρένο και η δικαιοσύνη να αποφασίσει. Αναφορικά τώρα με την παρουσία σας στο Ηράκλειο και τις δράσεις και τις πρωτοβουλίες που η ίδια θα πάρετε, να μας πείτε. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στην σωστή εκπαίδευση, στην ενημέρωση, γιατί αυτός είναι ο βασικός δρόμος για την ευαισθητοποίηση των ανθρώπων. Αν δεν υπάρχει εκπαίδευση και ενημέρωση, δεν μπορείς να έχεις ουσιαστικά αποτελέσματα. Ακούω πάρα πολύ ότι, για να πιάσουμε το συγκεκριμένο περιστατικό, ότι αυτός ο άνθρωπος έκανε την πράξη που έκανε γιατί ήθελε να στηρώσει για να ηρεμήσει το σκύλο, το οποίο για τους περισσότερους είναι σενάριο θρίλερ. Όμως αυτή είναι η μέθοδος, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, που στηρώνουν τα πρόβατα, τα κατσίκια. Οπότε με την ίδια λογική σου λέει γιατί να μην γίνει σε σκύλο. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτά τα ζώα έχουν συναισθήματα, αισθάνονται τον πόνο. Δεν γίνεται να γίνονται τέτοια πράγματα και μετά να μην υπάρχει και τιμωρία, σαφώς. Έχει αποδειχθεί ότι στην Κρήτη. Θα δούμε τώρα τι θα γίνει. Και όχι μόνο στην Κρήτη, σε πολλές περιοχές της χώρας επικρατεί μια λανθασμένη νοοτροπία γύρω από την διαχείριση, από την φιλοξενία, από την αντιμετώπιση τετράποδων και ζώων γενικότερα. Πώς μπορεί να αλλάξει, από τη μία μέρα στην άλλη αποκλείεται. Είναι και θέμα παιδείας, είναι και θέμα οικογένειας. Από τη μία μέρα στην άλλη, ακριβώς. Ναι. Γι' αυτό λέω και ξαναλέω ότι πρέπει να ενημερωνόμαστε. Και μόνο με την εκπαίδευση μπορεί να αλλάξει κάτι. Να μιλάμε, να καταδικάζουμε τα περιστατικά βίας, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό που κάνετε εσείς, ότι έχετε ασχοληθεί τόσο πολύ και το λέτε και το ξαναλέτε, είναι πολύ σημαντικό. Γιατί ξεκινάει και μπαίνει στο μυαλό του κόσμου και στην ανθρωπότητα ότι αυτό είναι ένα τεράστιο λάθος. Είναι έγκλημα, βασικά, όχι σχεδόν έγκλημα, και πρέπει να σταματήσει. Ένα περιστατικό κακοποίηση ζώου, το οποίο σας έχει σοκάρει και έχει μείνει χαραγμένο στο μυαλό σας και στο νου, μπορεί να μας το αναφέρετε. Ποιο είναι? Θα σας πω ότι δυστυχώς είναι πάλι είναι από το νησί, όπου παρέλαβα μία σκυλίτσα πριν από 2 χρόνια, που θα το ξέρετε το περιστατικό, γιατί και αυτό πήρε πολύ μεγάλη έκταση, που κάτι παιδάκια έβαλαν σε ένα φούρνο μία σκυλίτσα στη Γέργυρη, αν δεν κάνω λάθος. Το θυμάστε? Βέβαια. Αυτή τη σκυλίτσα την είχα εγώ στο δικό μου καταφύγιο για 2 χρόνια και 2 χρόνια έκανα συνεχόμενες επεμβάσεις στο σκυλί για να μπορεί να συνέλθει. 2 χρόνια μετά, βέβαια, που έγινε καλά, επιτέλους, τώρα είναι σε ένα σπίτι και απολαμβάνει μια ζωή καταπληκτική με ανθρώπους που την αγαπάνε και την φροντίζουν πραγματικά σαν μέλος της οικογένειάς τους.
Και ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, βέβαια, είναι η διαχείριση των αδέσποτων. Ένας πληθυσμός που όχι μόνο σε επίπεδο Ηρακλείου, αλλά και σε επίπεδο Κρήτης είναι τεράστιος. Και η τοπική αυτοδιοίκηση θα πρέπει να προχωρήσει σε συγκεκριμένες δράσεις. 100%. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν είναι μόνο στην Κρήτη αυτό το πρόβλημα. Είναι παντού. Πρέπει να ξεκινήσουμε να αντιμετωπίζουμε διαφορετικά τα ζώα. Όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, είναι δείγμα πολιτισμού. Και δεν γίνεται. Πρέπει να ξεκινήσει να γίνει η αρχή επιτέλους. Και με αφορμή το συγκεκριμένο περιστατικό που υπάρχουν, όπως είπατε και εσείς, τόσα πολλά στοιχεία, νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή, δυστυχώς, αφορμή να γίνει κάτι. Και όταν μιλάμε για Κρήτη, κυρία Τσάνταλη, μιλάμε για φιλοξενία, μιλάμε για λεβεδιά, μιλάμε για μια δυναμική κουλτούρα. Βέβαια. Το δικό σας μήνυμα στους κριτικούς. Εδώ πρέπει να φανεί η λεβεδιά. Το δικό σας μήνυμα. Είναι να σεβόμαστε κάθε μορφή ζωής. Αυτή είναι η λεβεδιά. Ο σεβασμός σε όλα τα πλάσματα. Κυρία Τσάνταλη, να σας ευχαριστήσω πολύ.